Το πάτησα. Μόνο. Να δώσεις και στο παπά λίγο. Έλα λίγο. Να μου δώσεις λίγο. Δώσε και το παπά λίγο. Δώσε λίγο στον παπά. Έλα. Να πιω κι εγώ λίγο. Έλα να πιω λίγο. Φτιάξε τα αυτάκια της. Έλα να πιω λίγο παπά. Τι σου κάνει Λούνα. Νια. Μάνα θα το πάρει ο μπαμπάς. Θα το πάρει ο μπαμπάς, θα το πάρει. Έλα λίγο κι εγώ. Έλα να πιω Με λίγο. τα δόντια της. Λίγο να πιω λίγο.